Πάμε τώρα και στην είδηση βόμβα που δεν έπαιξε παντού. Εγώ αν δεν τη δημοσίευε το βέτο, δεν την ξέρα. Δείτε το. Δείτε είδηση. Θυμάστε εκείνο τον αξιοπρεπέστατο μουσουλμάνο κύριο που έβγαινε στα κανάλια το Μάιο και διαμαρτυρόταν γιατί οι αστυνομικοί του είχαν σκίσει δίθεν το Κοράνι και που είχαμε φέρει εμείς εδώ το φίλο μας τον Κούρδο και μας εξήγησε ότι αυτό δεν ήταν το Κοράνι και τελείω παραμύθια και ήμουνα σε όλα τα παράθυρα του Εγκοβίου Χαρναβέλα με τα δελτία ειδήσεων με τους εκπροσώπους του ΣΥΡΙΖΑ εκεί που φωνάζανε και λέγανε να οι μουσουλμάνοι δεν του κάναν ταλέπρο, το θυμάσαι για τον μουσουλμάνο που κάνει και η Αθήνα. Δεν το θυμάμαι, λέει. Ο κύριος αυτός μουσουλμάνος ονόματι Ατίγ είναι το όνομά του, Ατίγ, ο κύριος Ατίγ συνελήφθη και καταδικάστηκε διότι είναι επικεφαλής πύρας που έκλεβε βίλες στα βόρεια προάστια. Αυτός ο αξιοπρεπέστατος μουσουλμάνος κύριος Ατίγ που βγήκε όλο το κράτος να τον υποστηρίξει και να ασκήσει τους αστυνομικούς που έκαναν τη δουλειά τους και που βγήκε και ο ΣΥΡΙΖΑ και όλοι οι ακροαριστεροί και αναρχοαυτόνομοι από πίσω να διαμαρτυρηθούν για την προσβολή στον κύριο Ατίγ, ήταν ένας μέγας κλέφτης. Περί αυτού πρόκειται. Αυτή όμως η είδηση... Τι έχει να πει ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα? Αυτή όμως η είδηση ότι συνελήφθη ο κύριος Ατίγ για διακεκριμένες κλοπές και αισίες συμμορίας δεν έπαιξε σε κανένα μέσο. Και μπράβο στο βέτο που το έγραψε. Μόνο το βέτο το έγραψε. Λοιπόν, σας το λέω λοιπόν να το ξέρετε, πολλοί μπορεί να μην διαβάσετε στην εφημερίδα αυτή, ότι ο κύριος αυτός ο οποίος ήταν ο υπεύθυνος για όλες τις φασαρίες που έγιναν είναι ένας κοινός κλέφτης. Αυτά για να καταλάβουμε και την αξία των καταγγελιών όπου είχε κάνει. Αλλά βεβαίως δεν θα ακούσετε καθόλου κανέναν από τον ΣΥΡΙΖΑ να διαμαρτύρεται για αυτό το θέμα. Λοιπόν,